κινείται. Μα ναι, αυτό ψεύουν και κολόρ. Ένα πάρα πολύ δυνατό αυτοκίνητο, ειδικά φτιαγμένο μόνο για την κινητό. Ξυλιπώνης Γιώργος BMW Y30 3600 κυβικά, μη 5. Το 403 ξεκινάει, το Δημόπουλος Θωμάς με μία autobanda, ιδέα DOS, συνεργείο φωτικών αυτοκίνητων, και η Μετέκο ανακύκλωση μετάλλων είναι η χορηγή που το βοηθά να τρέξει. Επειδή τα αυτοκίνητα είναι πάρα πολύ γρήγορα, το δεύτερο, ώστε να μην προλάβει μες στην πίστα το προπαρευόμενο του. Δεύτερος γύρος για το 402, το Τσιλιπώνη Γιώργο. Η βαθμολόγηση αυτών των αγώνων, το drift, είναι ένα ειδικά εξαιρετικά δύσκολο κομμάτι. Υπάρχουν ειδικοί για αυτό το σκοπό, ειδικοί κριτές που είναι σε όλη τη διαδρομή της πίστας, δεν τους βλέπετε βεβαίως, και αυτοί αποφασίζουν και Δημόπουλος Θωμάς στη δεύτερη προσπάθειά του για το δεύτερο γύρο. Υπάρχουν